Καλώς ορίσουμε και εμείς εδώ το Διοικητικό Συμβούλιο της Πανελλήνιας Ένωσης Εθελοντών Πυροσβεστικού Σώματος, τους δύο εκπροσώπους. Θα ήθελα να ξεκινήσω από το... επειδή γίνεται πολλή συζήτηση για τον εθελοντισμό και μπορεί να ρωτηθεί κανένας, είστε υπέρ ή κατά του εθελοντισμού. Το ερώτημα που πρέπει να μπει είναι για ποιο σκοπό ο εθελοντισμός και τι είδους εθελοντισμός. Εμείς, σαν Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, υπερασπιζόμαστε τη γνήσια λαϊκή ανιδιοτελή εθελοντική προσφορά. Και λέμε ότι ο λαός μας πρέπει να συμμετέχει μέσα από τα συνδικάτα, από άλλους μαζικούς φορείς, στην προσπάθεια στήριξης των υπηρεσιακών δομών που είναι υπεύθυνες για την προστασία της κοινωνίας όταν παρίσταται ανάγκη. Κατάσβεση πυρκαγιών, σεισμής, πλημμύρες κλπ. Όμως αυτή η προσφορά, για να είναι αποτελεσματική, πρέπει να είναι επικουρική. Να μην υποκαθιστά τις πάγιες και διαρκείς ανάγκες των υπηρεσιών και συγκεκριμένα, μια και μιλάμε για την πυροσβεστική, του πυροσβεστικού σώματος, που πρέπει να είναι πλήρως στελεχωμένο και άρτια εξοπλισμένο. Τι έχει γίνει με τον εθελοντισμό αυτά τα χρόνια? Στην πράξη, πέρα από το έργο που προσφέρουν οι εθελοντές, δεν έχει καμιά σχέση αυτό. Έχει σχέση με τη γενικότερη. Στην πράξη λειτουργήσε σαν ένας μοχλός. Λέω ανεξάρτητα από τη δουλειά που κάνουν και που είναι σημαντική. Αυτό δεν αφορά εσάς, αφορά τις κυβερνητικές πολιτικές, να μην έχουμε καμιά παραξήγηση. Και να περάσουν αναντιαρθρώσεις και να μετατοπιστεί η ευθύνη που είναι κρατική, και ας αφήσουμε το δεν υπάρχουν χρήματα, να μετατοπιστεί σιγά σιγά στον ίδιο το λαό στο τέλος. Και επειδή μιλήσαμε και για περιβάλλον, ότι είναι υπόθεση του ατόμου, βεβαίως και ο καθένας δεν πρέπει να πετάει τα σκουπίδια να κάνει αυτά, αλλά η υπόθεση του περιβάλλοντος είναι υπόθεση πολιτικής που ακολουθείται σε όλες τις χώρες και σε ένα σύστημα που είναι εκμεταλλευτικό και, πώς να το πω, δηλαδή, τη φύση την διαλύει, δεν σκέφτεται τις συνέπειες για να βγάλει κέρδη. Τώρα, γιατί τα λέμε αυτά? Ένα δις. Το τελευταίο χρόνια μειώθηκε η χρηματοδότηση του πυροσβεστικού σώματος. Για να δούμε λοιπόν από το πώς λειτουργεί ο εθελοντισμός. Από το 1999 μέχρι το 2011, αυτά τα στοιχεία έχουμε μέχρι τώρα, είχαν πραγματοποιηθεί πάνω από 1.152.000 οκτάωρα εθελοντικής πυροσβεστικής απασχόλησης εργασιακής αξίας πάνω από 40 εκατομμύρια ευρώ. Και μιλάμε μέχρι το 2011. Επομένως, τι γίνεται στην πράξη με απλήρωτη εργασία, κυριολεκτικά απλήρωτη εργασία με βάση αυτό που προσφέρουν οι εθελοντές πυροσβέστες, αυτά που παίρνουν είναι ελάχιστα, καλύπτει το κράτος τις υποχρεώσεις του απέναντι στους πολίτες και συγκεκριμένα απέναντι στην πυρόσβεση, που είναι και σημαντική και που έχουμε τεράστια προβλήματα στη χώρα μας. Δηλαδή, υπηρετεί το στόχο της μείωσης των κοινωνικών δαπανών, όπως έχει γίνει σε όλους τους τομείς. Και στην υγεία και στην παιδεία και φυσικά και στο συγκεκριμένο τομέα που έχουν μειωθεί οι προϋπολογισμοί. Επομένως, η μετακύληση της ευθύνης στους εθελοντές αλλά και στο λαό για μας είναι απαράδεκτο. Το κράτος έχει την υποχρέωση και έχει όλα τα μέσα και σύγχρονα κλπ. Έχει και χρήμα, πολύ χρήμα, που το έχουν λίγοι βέβαια στα χέρια τους, αλλά και ο κρατικός προϋπολογισμός δίνει απίστευτα προνόμια σε αυτούς που έχουν τον πλούτο στα χέρια τους και παραπονιέται μετά ότι δεν μπορεί να καλύψει αυτές τις ανάγκες. Και επίσης θέλω να σημειώσουμε και κάτι ακόμα, ότι αυτές οι λογικές, γι' αυτό βάζουμε προς ποια κατεύθυνση, αυτές οι λογικές της κοινωνικής αλληλεγγύης με βάση τη φιλανθρωπία ή με βάση τον εθελοντισμό, κατά τη γνώμη μας, είναι απαράδεκτες. Με ποια έννοια ότι είναι απαράδεκτες? Γιατί η φιλανθρωπία και η κοινωνική αλληλεγγύη σήμερα μετατρέπει το δικαίωμα σε επαιτία. Οι εργαζόμενοι δεν είναι ζητιάνοι, ούτε έχουν ανάγκη από ελεημοσύνη. Παράγουν τα πάντα σε αυτόν τον τόπο και τους κλέβουν τον πλούτο, αυτό που παράγουν, μια χούφτα που κατέχουν πάνω από 60% του ΑΕΠ. Θα μπορούσα να πω κι άλλα ποιο στόχο έχει. Ας πούμε, λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που μας παριστάνουν τους φιλάνθρωπους και τους υπερασπιστές των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όταν σφάζουν λαούς ολόκληρους
Και όταν πεινάει κόσμος και είναι άνεργος σήμερα με τέτοια, λέει ότι ο εθελοντισμός θα συμβάλλει στη στρατηγική για την ανάπτυξη. Πώς θα συμβάλλει για τη στρατηγική για την ανάπτυξη? Μειώνοντας τα κονδύλια από αυτούς τους τομείς της κοινωνικής πολιτικής, βάζοντας εθελοντές με απλήρωτη ή με ελάχιστες παροχές που δουλεύουν, προσφέρουν πραγματικά κανένα θέμα, ώστε να εξυπονομούν κονδύλια για να ενισχύουν τα μονοπόλια και το μεγάλο κεφάλαιο. Και επίσης τώρα θα μπορούσα να πω πάρα πολλά. Επίσης εμφανίζει μειωμένη την ανεργία. Όταν δουλεύουν οι εθελοντές και έχουν κάποιες παροχές, ελάχιστες κατά τη γνώμη μας, δεν θεωρούνται άνεργοι. Μειώνεται το ποσοστό. Δημιουργούνται και αυτά πάντως. Όταν πας εθελοντής μπορείς να βρεις μια μόνιμη δουλειά. Πόσοι έχουν βρει μέχρι τώρα? Εμφανίζεται λοιπόν ότι έχουμε και μικρότερο ποσοστό της ανεργίας. Φυσικά εμείς, για να πούμε, είμαστε υπέρ της αλληλεγγύης των εργαζομένων, του λαού, να παρεμβαίνει. Είπα το παράδειγμα στο ΜΑΤΙ. Οι μαζικές οργανώσεις, άλλο αυτό το κίνημα αλληλεγγύης και εθελοντισμού, και άλλο η κρατική και η κυβερνητική πολιτική που οδηγεί σε μερικές σε άλλες κατευθύνσεις. Θέλω να πω τώρα ορισμένα πράγματα και για σας. Όταν αναγορεύεται ο εθελοντισμός σαν βασικός πυλώνας παροχής υπηρεσιών που προσφέρει το μόνιμο προσωπικό του πυροσβεστικού σώματος, ουσιαστικά υποβαθμίζονται οι υπηρεσίες που παρέχουν οι πυροσβέστες, οι επαγγελματίες. Όχι ότι δεν είναι καλοί οι εθελοντές. Θέλουν όλα αυτά τα χρόνια, αυτό γίνεται και αυτό θα γίνει με ταχύτερους ρυθμούς, να εξοικονομήσουν χρήματα, να διατηρήσουν εργασιακές σχέσεις που είναι απαράδεκτες, που δεν καλύπτουν δηλαδή τις ανάγκες των εργαζομένων, μικρές αμοιβές, και να συμπιέζουν ακόμα και το μόνιμο προσωπικό. Και επίσης, να πούμε ένα παράδειγμα. Λέμε, υπάρχει ανάγκη ίδρυσης πυροσβεστικών σταθμών στη χώρα, βεβαίως. Παντού. Όταν όμως ζητάνε οι Δήμοι να ιδρυθούν πυροσβεστικά κλιμάκια, λέει ότι δεν μπορούμε γιατί δεν έχουμε οργανική δύναμη που να φτάνει. Και παραπέμπουν στους εθελοντές που δεν μπορούν να το κάνουν κιόλας. Γιατί δεν κάνουν προσλήψεις στην πυροσβεστική με βάση τον κανονισμό, που είναι χιλιάδες. Και προσλήψεις όχι πενταετούς ή εποχιακούς, αλλά με πλήρη ωράριο και με πλήρη δικαιώματα. Εμείς λοιπόν, σε ό,τι αφορά και για τους εθελοντές πυροσβέστες, λέμε ότι πραγματική αξιοποίηση αυτού του δυναμικού σημαίνει επικουρική χρησιμοποίησή του στις ανάγκες του πυροσβεστικού σώματος, δίπλα σε επαγγελματίες πυροσβέστες, όχι φτηνή υποκατάσταση αυτών και κάλυψη λειψών οργανικών θέσεων, άρτιο υλικοτεχνικό εξοπλισμό και με μέσα αντιμετώπιση των συμβάντων, οχήματα και αξιόπιστα εργαλεία. Το ξέρουμε το χάλι στα οχήματα. Κινδυνεύει η ζωή τους κυριολεκτικά. Και τα ατυχήματα που έχουν γίνει δεν είναι τυχαία. Άρα και σήμερα υπάρχουν δυνατότητες, υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες. Τεχνολογικά εννοώ και με βάση την εξέλιξη. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε. Μέσα ατομικής προστασίας, ανάλογα με αυτά που θα πρέπει να έχουν και οι επαγγελματίες πυροσβέστες. Με συντήρηση και σημαντικό κατά τη γνώμη μας και ανανέωσή τους σύμφωνα με τα νέα επιστημονικά δεδομένα. Και όχι με τα κλασικά, τα παλιότερα. Και που θα προβλέπεται στην κατάρτιση των ετήσιων εθνικών προϋπολογισμών σε σταθερό αυξανόμενο ποσοστό ανάλογα με τις σύγχρονες ανάγκες. Δεν μπορεί αυτή η αντίφαση να μιλούν όλοι για περιβάλλον και προστασία του περιβάλλοντος και να μειώνει τους προϋπολογισμούς στην πυροσβεστική. Ποιος φταίει γι' αυτό, ο άνθρωπος ή οι πολιτικές των κυβερνήσεων? Και εδώ και σε άλλες χώρες βέβαια. Εμείς λοιπόν στηρίζουμε τα αιτήματα τα περισσότερα και βάζουμε και αυτά τα θέματα επιπρόσθετα στους εθελοντές πυροσβέστες, αλλά ξαναλέμε, το κεντρικό ζήτημα είναι ότι πρέπει να καλυφθούν τα κενά, που είναι μεγάλα και τεράστια στην πυροσβεστική, με μόνιμους και με οικονοποιητικές αμοιβές. Τι είναι αυτό με 7 κατοστάρια και 6? Ζει μια οικογένεια με αυτά? Με αυτά που παίρνουν οι εθελοντές, κύριε Παφίλη, παρακαλώ, μπορούν να τα βγάλουν πέρα? Όχι. Αυτά ορισμένα που δίνουν, δεν εννοώ χρήματα. Είναι. Διαβάστε το. Τι παίρνουν, τι έχουν. Κάποια, υποτίθεται, κάποια πράγματα που δίνει. Δεν εννοώ σε χρήμα.
Ευχαριστούμε κύριε Παφίλη. Υπόσχονται, μάλλον, να το πω καλύτερα.